Γεια σας. Εάν έχετε ιστοσελίδα, θα παρατηρήσετε ότι μετά από κάποιο καιρό μπορεί να σας έρχονται κάποια ανεπιθύμητα email από τις φόρμες επικοινωνίας της ιστοσελίδας σας. Δηλαδή, υπάρχουν κάποια μηνύματα που στέλνονται από μηχανές ρομπότ μαζικά στις φόρμες επικοινωνίας για να διαφημίσουν κάποια άλλη υπηρεσία από κάποιες άλλες εταιρείες. Συνήθως αυτά τα μηνύματα είναι στα αγγλικά γραμμένα, μπορεί φυσικά να βρείτε και στα ελληνικά, αλλά είναι πιο σπάνιο, και διαφημίζουν κάποιο προϊόν χρησιμοποιώντας τις φόρμες επικοινωνίας σας. Από ένα σημείο και μετά στην αρχή μπορεί να λαμβάνετε 1 με 2 email τέτοια την ημέρα, αλλά αυτά μπορεί να πληθύνουν και να φτάσουν μέχρι και τα 20, 30 μέχρι και 100 email την ημέρα. Τι μπορείτε λοιπόν να κάνετε με μια πολύ εύκολη διαδικασία στο site σας για να αποτρέψετε κάτι τέτοιο? Θα πρέπει να εγκαταστήσετε το Google reCAPTCHA. Είναι ένας μηχανισμός που αποτρέπει αυτά τα spam από το site σας. Εάν έχετε WordPress ιστοσελίδα, η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή. Συνδεθείτε στη διαχείριση, στη διεύθυνση δηλαδή του site σας κάθετος wp-admin, και αν έχετε εγκατεστημένο ένα πρόσθετο που λέγεται Contact Forms, αριστερά θα δείτε το μενού Contact και θα πάτε στην επιλογή Integration. Εδώ θα δείτε κάτω-κάτω έχει την επιλογή reCAPTCHA. Πατάμε Setup Integration. Πατάτε εδώ πάνω δεξιά που λέει google.com κάθετος reCAPTCHA. Εδώ θα πρέπει να συνδεθείτε με το Gmail account σας. Πατάτε εδώ στην επιλογή V3 Admin Console. Εδώ πάνω δεξιά θα πατήσετε στο Sign, Create δηλαδή. Και εδώ θα βάλετε το domain σας. Εδώ επιλέγετε Score Based V3 και εδώ βάζετε ξανά το domain και πατάτε Submit. Ωραία, τώρα σας δημιούργησε ένα site key και ένα secret key. Πατάτε εδώ πάνω να κάνετε αντιγραφή το site key και στη διαχείριση πάτε πάλι Contact Integration, Setup Integration και εδώ κάνετε επικόλληση τα κλειδιά. Αυτό ήτανε. Λέει reCAPTCHA is active on this site. Τώρα λοιπόν πηγαίνοντας στη φόρμα επικοινωνίας θα δείτε κάτω δεξιά ότι υπάρχει αυτό το εικονίδιο, το οποίο αν πάω το χεράκι από πάνω λέει προστατεύεται με reCAPTCHA. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι με αυτό το πρόσθετο το Google προστατεύει τις φόρμες επικοινωνίας σας και δεν αφήνει robots να συμπληρώνουν στοιχεία και να σας στέλνουν spam. Άρα θα το δείτε και πρακτικά μέσα στις επόμενες ώρες ότι δεν θα λάβετε κανένα πλέον τέτοιο μήνυμα από μηχανές spam, αλλά θα λαμβάνετε μόνο από πραγματικά ενδιαφερόμενους. Άμα πάτε εδώ πάλι πίσω και πάτε Go to Analytics, εδώ θα σας εμφανίζει πόσα spam πήγανε να συμπληρώσουν τη φόρμα. Άρα σε αυτή τη σελίδα μπορείτε να έχετε και στατιστικά. google.com κάθετος reCAPTCHA. Αυτό ήταν σαν διαδικασία, βλέπετε ήταν κάτι πολύ απλό, οπότε ελπίζω να σας βοηθήσω και να μην λαμβάνετε πλέον τέτοια email. Σας άρεσε αυτό το βίντεο? Κάντε τώρα μία εγγραφή στο κανάλι μας και όποτε έχουμε καινούργιο υλικό θα λαμβάνετε μία ειδοποίηση.